ευχαριστούμε όλους ολόκληρα. Κυρίως όμως σας ευχαριστούμε γιατί με τον τρόπο αυτό συνδράμετε στην προσπάθειά μας να στηρίξουμε το Σύλλογο για το παιδί και την οικογένεια πνοή, όπου και θα διατεθούν τα έσοδα από τις δύο παραστάσεις. Το θεατρικό εργαστήριο των Ιχνηλατών, μετά από μια διακοπή την περίοδο της πανδημίας, συγκροτήθηκε ξανά πέρυσι και από τον προηγούμενο Σεπτέμβριο άρχισε να δουλεύει στην παράσταση την οποία θα παρακολουθήσετε. Πρόκειται για ένα έργο της εξαιρετικής δημιουργού μας, Γιούλης Αποκατανίδου, που με μεγάλη προθυμία μας παραχώρησε το έργο της, ενώ η κινητήρια δύναμη αυτού υπήρξε η κυρία Κατσάρη Ελευθερία, που με πολύ αγάπη και αχτυλοκερδός ανέλαβε τη σκηνοθετική επιμέλεια. Δουλεύοντας με κέφι και μεράκι η ομάδα μας, που απαρτίζεται από ερασιτέχνες μέλη και φίλους των Ιχνηλατών, κατάφερε να ξεπεράσει τις όποιες αδειξότητες και να σας παρουσιάσουμε σήμερα το Wedding Blues. Για την υπόθεση του έργου δεν θα σας πούμε τίποτα περισσότερο, πέραν από το ότι πολλοί και πολλές θα ταυτιστείτε με τους πρωταγωνιστές. Θερμές ευχαριστίες οφείλουν φυσικά στους διευθυντές των σχολείων που συστεγάζονται στο κτίριο αυτό, τον κύριο Ιωάννη Κακάρα, του Μουσικού Σχολείου, τον κύριο Εμμανουηλίδη Θεόδωρο του 6ου Γενικού Λυκείου και τον κύριο Τζάμο Στέλιο του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας, που μας παραχώρησαν την αίθουσα. Επίσης, ευχαριστούμε τη μαθήτρια του Μουσικού Σχολείου Ιακωβίδη Λουκία και τον φίλο Φαρμακόπουλο Μισαή για την πολύτιμη βοήθειά του στον ήχο και τον φωτισμό. Στο Μαρκουλίδη Τάσο για την βιντεοσκόπηση και φωτογράφηση της παράστασης, στον Τσαμπακίδη Τάσο, την Παστραφίδου Τίνα, το Καφέ Ντέιλις και τους μικρούς ήρωες και τη μεγάλη τους βοήθεια. Φίλοι και φίλες, είναι η ώρα να αρχίσει η παράσταση. Σας ευχαριστούμε πολύ και να την απολαύσετε. Παρακαλούμε να πάρετε τα κινητά σας τηλέφωνα στο αθόρυβο ή να τα απενεργοποιήσετε. Καλά Στο 53. Και πόσο κρατάει, είπαμε? Αμάν ρε γυναίκα. 90 λεπτά κρατάει. Τώρα θα τα μάθεις όλα. Και τι, θέλει άλλα 40 λεπτά? Ζήσε μάλλον να φας 30
ποτέ? Ποιο? Ότι θα γινόμουν αντίζηλος του Ρονάλντο. Βρε, και πάλι καλά να λες που δεν γίνεσαι αντίζηλος καμιάς Νατάσας από την Ουκρανία. Σιγά μη ζηλέψω την Ουκρανή. Τι παραπάνω έχει αυτή από μένα? Boy. Παραπάνω boy και λιγότερα κιλά. Θα με αφήσεις τώρα να δω. Αυτό πάλι δεν το καταλαβαίνω. Ποιο πάλι? Αυτό, μέσα στους άντρες. Πετάτε μια πηχτή και όποιο πάρει ο χάρος. Ποια είναι αυτή η Νατάσα? Πότε την γνώρισες? Αμάν ρε γυναίκα. Τυχαίο είναι το όνομα. Γενικά μιλάω για τις αλλοδαπές. Και? Τι και? Λίγοι είναι μπλεγμένοι. Τι βλέπεις που εγώ δεν κοιτάω δεξιά και αριστερά? Περισσότεροι είναι. Κάτσε να ακούσεις τι έπαθε αυτός ο ηλίθιος. Στο πιάτο την είχε ο κοιμισμένος. Ποια, τι ρε, πείτε. Ας το να λέει, ήθελα να ξέρετε φάγει αυτός ο μάγκα. Θα με σκάσετε. Άιντε. Πατάει που λες ο δικός μας στον δρόμο με τα ρούχα της δουλειάς. Ξέρεις, κουστούμάτος, καρτοφύλακας, υπουργός και πάνω. Όχι εδώ, στην Αλεξανδρούπολη βραδάκι. Βραδάκι δεν ήταν. Περπατάει που λες και του τη φεύγει από δίπλα μια δίμετρη κούκλα αλλοδαπής προέλευσης. Η Νατάσα. Η Νατάσα που λες φίλε. Πόδι, μεγαλείο, πρόσωπο, μάτια, μαλλιά, θεϊκά. Και του ζητάει φωτιά. Δεν καπνίζω κυρία μου λέει ο δικός μας. Του ξανακολλάει η Νατάσα. Κάνει τρίπλα αντί να προφύγει αυτός. Εκεί αυτή, από δίπλα τον ακολουθεί. Θέλετε κάτι? Ρωτάει ο δικός μας, που όλοι μας ξέρουμε τι ευγενικό παιδί είναι. Να με πάρεις? Πού να σας πάω, απαντάει αυτός ο ηλίθιος. Να με πάρεις? Θέλεις σεξ ή μη πουτάνα, πώς λέτε εδώ? Ευχαριστώ, δεν θα πάρω λέει τα μόρι μας και παίρνει στο ξενοδοχείο του και φτιάχνει τα κλαίει απ' έξω. Σκίσει η καρδιά μου ρε παιδιά, έχει να φάει το καημένο 3 μέρες. Σε δούλευε με κοιμισμένε, χάπατο. Είδε με την κουστούμια, κανένας κονουημένος η πεθάνε, σου πούλησε παραμύθι. Βρε, δεν πάνε να λέτε. Εγώ έκανα αυτό που έπρεπε και δεν πάνε να λέτε. Κάφρι. Τι, έκανες σεξ? Όχι! Τι λέμε τόση ώρα? Την τραπέζωσε, την τάισε σε φιλετάκια, Ζωλάκια ήταν. την πότισε σαμπάνιες, Μοίρα. της έδωσε και ένα χαρτιλίκι, αλλά όχι, δεν παρασύρθηκε ο Ιεραπόστολος. Πες ρε, εσύ θα το λυπόσουν. Να τρώει και να σε κοιτάζει μες στα μάτια με γνωμοσύνη σαν κουτάβι. Βέβαια θα την λυπόταν. Θα της ψώνιζε κιόλας, κάνα απορριπαντικό, λίγη φέτα, χαρτί υγείας. Πας καλά μωρέ, θα μου πέφτε ένα τέτοιο δώρο και θα το άφηνα. Αυτά μόνο ετούτος ο Καβάς θα κάνει. Και ούτε γάτα ούτε ζημιά. Που να με πάρει καμπάρι Στέλλα. Για να μην είναι Στέλλα λοιπόν. Δεν είναι και έτσι ακριβώς. Καλά όλα αυτά. Τύψεις. Δεν θα είχες τύψεις μετά. Γεια σου ρε φίλε, αυτό λέω και εγώ το σύγχρονα. Φιλαράκια, άνδρας αφήνουν ευκαιρία πιστείας ανεκμετάλλευτη, είναι βλάξ. Άνδρας διότι τύψους και ενοχές, είναι καμπάς. Να το ξεφτύλα από εδώ. Και κάτι άλλο. Άνδρας θεωρών τη συνδύα του υπόδειγμα αναρετής, είναι μέγας μάλαξ. Ρε, πείτε μου όπως το φουστάρι. Εγώ νιώθω πούκουλο. Και τη ζωή της δεν απάντησα και η Νατασούλα πρώτα σε πάει. Αγοράκι μου, πότε έγινε η Νατασούλα? Η Νατασούλα και καηδευτικό, η Νατασούλα. Don't think twice.
τα πεις. Ναι, ναι, αυτό. Έλα μωρί μου, βάλτο. Έλα, βάλτο. Όχι ρε φίλε, πω ευκαιρία που χάσαμε. Σταμάτα και εσύ να με λιβανίζεις ρε γυναίκα, έχασα τη φάση. Γιατί, αν το παρακολουθούσες θα το βάζαμε τον γκολ. Πού πας, πάλι στην κουζίνα πας, πάλι να φας, δεν έχει τίποτα, ο γιατρός είναι δίαιτα. Κάτι φιστικάκια που πήρες προχθές, πού τα καταγόνιασες? Να μη σε νοιάζει, δεν έχεις αφήσει τίποτα. Ένας ξένος να έρθει, ρεζίλη θα γίνει. Μέχρι και στον Νέσκουικ έβαλες χέρι. Φάε ένα πορτοκάλι. Φάτο εσύ το πορτοκάλι. Εγώ θέλω κάτι να με πιάσει. Μπα, το φρικασέ που έφαγες πριν από μια ώρα δεν σε έπιασε. Περίεργο. Μισή κατσαρόλα κατέβασες. Χώρια τα τυριά, χώρια τα ψωμιά. Η χολυστερίνη σου στα τραπέζια χορεύει. Όχου, άρχισες πάλι. Σε μένα κάνεις κίνημα, αλλά κι εσύ. Τι εγώ, πες μου τώρα τη σαμπουρόμωσα και του λόγου σου. Αν είχες κόψει κι εσύ το κάπνισμα, τι, δεν θα έτρωγες παραπάνω? Φυσικό είναι, κυρία μου, αλλά εσύ, πού, αυτό το μαραφέτη στα χέρια, όλη μέρα, πόφα, σαν το ατμόπλιο. Λίγη συμπαράσταση, τουλάχιστον μην ατμήθεις μπροστά μου, με παρασύρεις. Α, όλα κι όλα. Πρώτον, καπνίζω ηλεκτρονικό. Και δεύτερον, σε ρωτάω, ανθρωπέ μου, σε ενοχλεί, δεν σε ενοχλεί? Άκρη μαζί σου δεν μπορώ να βγάλω. Ορίστε, δεν θα ξανακαπνίσω ούτε από αυτό. Ευχαριστημένος. Μην τολμήσεις όμως και ξαναβάλεις χέρι στη μερέντα των παιδιών, θα στο κόψω. Τι μαγείρεψες για αύριο? Πράσα. Αφού δεν τα τρώω. Γι' αυτό το μαγείρεψα. Ένα Σαββατοκύριακο έσκασες με τα χείρινα και τα πιλάφια. Φάει και λίγο πρασινάδα. Καλό κάνει. Στα μοσχάρια. Άλλο τα τώρα κάνει. Τι? Τα τρώνε τα παιδιά. Αυτά δεν είναι δικά μου παιδιά. Με κανένα γκουρούφο τα έχεις κάνει. Τόση αγάπη για τον Ζαρζαβάτη, ανομαλία μου φαίνεται. Τα παιδιά μας έχουν πάρει σωστές αρχές. Μάθαν από μικρά να τρώνε λαχανικά. Και τώρα που μεγάλωσαν, κατάλαβαν και τη διατροφική τους αξία. Είναι θέμα παιδείας. Την οποία εσύ δεν έχεις. Γιατί κάτι γύρω λαδόπιτα απ' όλα συμπουκοβό, θα βάζεις τα φώτα όταν δεν βλέπουν τα παιδιά. Εσύ μου τα μάθες όλα τα δικαιώνα. Εγώ είχα αγνό οργανισμό.
στο παιδί. Ποια μάνα? Τη μάνα μου εννοείς? Βρε, εμένα η μάνα μου ακόμη μαγειρεύει και όλη η γειτονιά ξελιγώνεται που θα πεις εσύ για τη μάνα μου. Τη Βέφα του Ποταμουδίου. Αλλά εσύ εδώ δεν αναγνωρίζεις άλλα κι άλλα, θα παραδεχτώ. Γιατί, τι έκανε εγώ στη μάνα σου? Δεν τη χωνεύεις. Νομίζεις δεν ξέρω ότι τη λες Σάβρα όταν είσαι με τις φιλενάδες σου? Αλήθεια, γιατί τη λες Σάβρα? Εσύ γιατί φωνάζεις τη δικιά μου κάπρινα? Κι εγώ το και μπροστά της, δεν θυμώνει, γελάει. Έχει χιούμορ γι' αυτό. Ενώ η δική σου είναι αγέλαστος άνθρωπος, μονοκόμματος, απλησίαστος. Άσε που είναι η υποχώρια. Όλα πίσω από την πλάτη μας τα κάνουν. Και εκεί που δεν το περιμένεις, τσουπ, να τη, σε φυτρώνει. Θα ξεχάσω εγώ τη φασαρία που μας έκανε για το όνομα της μικρής. Γιαγιά είναι, ήθελα να ακούσει το όνομά της. Ποιο τέλεγο παγώνα, θα έπρεπε να τη φυλακίσουν ισόβια για κακογουστιά με αυτό το όνομα. Και εσύ, κουβέντα, μόρφο μπροστά στη μανούλα. Αυτά δεν ξεχνιούνται. Αυτό με, Μαρίκα μου, πες με αυτό.
εγώ το χατήρι δεν στο χαλάω. Όχι, αγόρι, όχι. Εγώ δεν πιέζω κανέναν. Σαν άντρας με κι εσύ, πρέπει να δείξεις ποιος κάνει κουμάντο σαν άλλο σπίτι. Αλλά δεν το είπα. Καλέ, που τον έχει βάλει άλλη στο βρακί της, καλέ. Μια πιθανή γυναίκα και το κάνει ότι θέλει να αγνώκει. Έτσι ακριβώς του είπα να μισώ σου. Παιδί μου είναι, δεν λέω, καλέ, ο Γαθιάδης, καλόψυχος, τον βρήκαν και τον κάνουν ό,τι θέλουν. Αλλά αυτή τα κάνει όλα. Η νύφη μου, η Σιγάρα Παπαδιά. Και η μάνα της, φυσικά και η μάνα της. Της βάζει λόγια. Είναι μια κι αυτή. Αλλά θα της κάνω εγώ ένα κουνέλι της λύπης. Έτσι και δεν το μη παγωνίτσα το παιδί. Θα το φυσάει και δεν θα κρυώνει. Βάρτα να μου κάνει καμιά στραβωτιμονιά και θα δει τι παραπεί πεθερά. Βάρτα! Πρέπει να σου πω, βρε Μαρίκα. Άκουσες εσύ τίποτα για το ΕΚΑΣ? Κάτι μου έλεγε της προάλλης η Θοδώρα ότι άκουσες την τηλεόραση. Λες να μας το ξαναπώσω. Που κακόχωρο μονάχα. Οι συμμορίδες, οι κατσαπλιάδες. Τι να περιμένεις, βρε Μαρίκα μου, τι να περιμένεις. Ήροι από άθεους ανθρώπους. Ουφ, κι υπερβολές σου. Έλα τώρα, για πες μου. Δεν έχεις κανένα γλυκάκι να μου δώσεις? Έχω μια λιγούρα. Δεν έχω, σου είπα. Α, πρέπει να έχει λίγο ξεχασμένη χαλβά στο ψυγείο. Θες? Όχι. Α, τώρα που είπες χαλβά, είδα το πρώην σου προφεσόρ. Ποιον, το Κωστάκι? Γιατί έχεις και με άλλο χαλβά? Τριάδες. Τι κάνει ο Κωστάκης? Καλά, ξεπουλιάστηκε. Ήταν που ήταν πουλής, έκανε και μία φαλάκρα. Φωτοστέφανο. Βρε το Κωστάκι. Γιατί γίνεσαι κακεντρεχής? Μια χαρά παιδί ήταν ο Κωστάκης. Καρδιά, μάλαμα. Κανένας δεν τον έκανε. Και η μαμά τον λάτρευε. Επειδή είχε φράγκα τον άκρη. Και επειδή το χόρευες όπως ήθελες. Όχι δα, που θα μου βγάλεις τη μαμά πικοφίλα. Η μαμά μου είναι ανώτερος άνθρωπος. Δεν την ενδιαφέρουν τέτοια πράγματα. Μόνο η ευτυχία των παιδιών της την ενδιαφέρει. Ναι. Αλλά ένα εγκεφαλικούλι το έπαθε όταν έμαθε ότι είμαι ηλεκτρολόγος. Ποιος είναι η μαμά μου? Η μαμά μου είναι άλλος άνθρωπος. Ηλεκτρολόγος. Ναι, ηλεκτρολόγος. Και τι, θα πάρεις άντρα ηλεκτρολόγο? Γιατί ο δικός σου είναι ηλέκτρος πανεπιστημίου? Άλλο ο δικός μου άντρας. Όσο! Άφησε το Κωστάκι με το μεταπτυχιακό στην διοίκηση επιχειρήσεων για να φτιάξουμε ένα ομόρφωτο. Πανεπιστήμιο τελείωσε ο άνθρωπος. Ναι, αλλά δεν έχει μεταπτυχιακό. Δεν χρειάζεται, μια χαρά δουλειά έχει. Κανένας δημόσιος υπάλληλος θα είναι, όχι που θα γλιτώνει. Και ο μπαμπάς του, τι δουλειά κάνει? Μαραγκός είναι. Και η μάνα του? Μοδίστρα. Και ο αδερφός του μάγειρας. Σεφ. Μάγειρας στο νοσοκομείο. Όσο πας και χειρότερα θα κάνεις. Αχ,
περίμενα εγώ από σένα. Τον Βίλιαμ τον καπάνω Σιμίτλε, τον λυπάμαι. Κάνεις και χιούμορ. Τι να σου πω, παιδάκι, εμένα δεν μου πέφτει λόγος. Αλλά αν θέλεις τη γνώμη μου. Αν ήθελα τη γνώμη σου, θα στη ζητούσα. Άντρα σαν τον Κωστάκη, δεν βρίσκεις σήμερα. Ευτυχώς. Ήσου, καλότροπο, να σε κοιτάει στα μάτια. Να πάρω ένα σκύλο, τότε με χαρίσει. Η φωνή του να μην ακούγεται. Πώς χρυσόψα. Να βράρεις όπως θες. Τι μήπως άλλο. Σκάφη σου, με σεβασμό, με υπομονή, με αγάπη στη μάνα. Κυρίως αυτό. Και με λεφτά. Όβερ, εκεί θα καταλήγαμε, ήμουν σίγουρη. Γιατί είναι και λεπούρι ο Κωστάκης. Είναι μαλθακός, ψυχαναγκαστικός με την τάξη. Και ψωνίζει σόβρακα με τη μάνα του. Θαυμάσια. Δεν θα σου λερώνει το πατιέ. Θα τον πηγαίνεις όπου θες, θα του παίρνεις όπου θες και θα είναι και υπάκουος. Γι' αυτό σου λέω να πάρω ένα σκύλο. Έτσι να φτάσει κόντρα μια ζωή. Πάρκου, ηλεκτρολόγο, με 360. Να έχει άποψη, να είναι δυναμικός και να τρώγεται σκατά. Απόστολε, έλα να ακούσεις τα κατορθώματα της κόρης σου. Θα μου πεις τώρα το χλεχλέ άντρα. Βέβαια. Ο άντρας ο σωστός πρέπει να είναι βαρύς και σήκωτος. Πρέπει να γράφει κανονικά τη γυναίκα του. Δεν είπα αυτό. Γιατί εγώ σε γράφω. Σ' όλα κουμάντου εσύ κάνεις. Τι θα φάμε, τι θα πιούμε, με πόσα θα περάσουμε. Άστο γυναίκα, άστο. Σε αυτό το χάσαμε το παιχνίδι. Αλλά μια βαρύτητα να την έχουμε ρε αδερφέ. Μας ευλογήσατε που μας ευλογήσατε. Αφήστε μας να πουλήσουμε και λίγο μούρι. Μόνο αυτό μας έμεινε. Σιγά, θα με πάρουν τα σωρόχια. Όταν αράζεις φαρδείς πλατή στον καναπέ σαν τη λεχόνα και εγώ τρέχω όλη μέρα σαν το άλογο, τότε είσαι άντρας, έχεις βαρύτητα. Γιατί δεν σε βοηθάω. Πώς καλέ, βέβαια, βοηθάς. Όταν το σπίτι γίνει κολοχανίο, τότε θα πάρεις μια σκούπα. Όταν το φαγητό σαπίζει μπροστά στα μάτια σου, τότε θα θυμηθείς να το πετάξεις. Δεν μιλάω για πλήσιμο και σίδερο. Αυτά είναι ταμπού. Κάτσε, κι άλλα που σε κάνουν άντρα. Δεν βαρύτητα. Το ότι παθαίνεις παράκρουση και ιστερία στον δρόμο όταν κάποιος δεν αναμυφλάς. Το ότι ρεύεσαι. Τι έχεις τέλος πάντων κανένα προϊστορικό ζώο μέσα σου. Το ότι κάθεσαι με τις ώρες του τουαλέτα. Παναγία μου, μιλάμε για ώρες. Μα τι κάνεις στην τουαλέτα κάθε φορά μου λες. Διαβάζω. Αυτό το ξέρεις, τι με ρωτάς. Μα τόσες ώρες θα έπρεπε να ήσουν πρίτανης μέχρι τώρα. Κάτσε ρε. Κάτσε και με πήρες μονότερμα. Κάνω ό,τι κάνει κάθε φυσιολογικός άνθρωπος. Εσύ δεν ρεύεσαι. Ο Κωστάκης δεν κλάνει. Ποτέ, και αν το κάνει, το κάνει μετά. Τώρα πρώτα τη γυναίκα του και θα σου πει άμα το κάνει μετά. Σας μεγαλώνει με παραμύθια για πρίγκιπες και την πληρώνουμε μετά εμείς την ύφη. Όλα κι όλα. Πρίγκιπα δεν περιμένουμε. Αλλά άλλον παίρνουμε στην αρχή κι άλλος μας βγαίνει στην πορεία. Σαν να παθαίνετε μετάλλαξη ένα πράγμα. Γιατί άλλαξα εγώ. Έχω θα σου πω. Παντρεύτηκα έναν ευγενικό νέο και είναι σαν να κοιμάμαι με όλα τα δρομολόγια του ΟΣΕ. Απ' την ταχύ στον οδοντατό. Το πρωί ξύπνησα και νόμιζα πως έφτασα στα Καλάβρικα. Το ξέρεις πως ροχάλιζα πριν με πάρεις και παραπονιέσαι τώρα. Μήπως εγώ δεν υποφέρω με το παραμύθιτό σου. Όλη νύχτα μουρμούρα. Και αυτές οι φωνές που πήγες στα καλά καθούμενα, νύχτες θρίλερ περνάμε.
πήρα ένα ήσυχο κοριτσάκι, που να ξέρω ότι κάθε βράδυ χρειάζεται εξορκισμό. Αλλά τέτοιοι μάπες είμαστε όλοι μας. Κοίτα βρε βλάκα τη μάνα της πριν την πάρει. Κοίτα βρε. Σε ένα χρόνο το πολύ θα πηγαίνει η γλώσσα της Ροδάνη. Σε 2 χρόνια θα σου έχει βάλει τα 2 πόδια σε ένα παπούτσι. Τι πίνωσέμ και μαλακίες. Χειρότερος δικτάτορας από τη γυναίκα δεν υπάρχει. Εμείς δικτάτορες και εσείς απατεώνες. Τάζετε λακούς με πετραχίλια πριν να μας, άντε να μην πω. Και μετά βγάζετε όλη τη μιζέρια. Τι κορδώνεσαι κύριε σαν το παγόνι αν είσαι μούφα. Εγώ μούφα. Εσύ και όλοι οι άλλοι εκεί έξω. Βγάζετε λακούς με πετραχίλια πριν να μας. Και μετά μιλάτε για τον οντρισμό σας, λες και είναι το παιδί σας. Και κορδώνεστε σαν να είναι το παιδί σας. Και θα βγαίνουν τα μάτια έξω αν βλέπετε καμία στον δρόμο με το πούστο και την κοιλιά. Για τις ξένες δημοσίας χρήσης, για τη σύζυγο περιορισμένης. Αυτό δεν είναι παντρονιά. Όχι. Όχι ρε γυναίκα, όχι. Επειδή 2-3 ξενοκοιτάζουν δηλαδή μας παίρνει όλους η μπάλα. Σαν πως εσείς τι κάνετε όταν βλέπετε κάτι ζουμερά παλικαράκια, κατευθείαν, μαλλί και το μπούστο στρώνετε. Κάνω εγώ τέτοιο πράγμα. Για μένα το μόνο σερνικό που έχει ο Σάκης είναι το όνομα. Και ο Γκίρ έχει γουρνίσια μάτια. Άντρας πραγματικός ρε, είναι ο Κλούνεϊ. Τι κομμοστασιά, τι πρόσωπο, αρενοπό. Εμένα τι μου αρέσουν, οι αρενοποί. Καλά. Εσένα σ' αρέσει και ο Φούντας. Δεν είναι μια συγκρίση σε αυτόν. Γιατί στα νιάτα του ήταν ωραιότατος. Ναι, ματάτα και σφαλιάρα. Πολύ μπρουτάλ ρε παιδί μου και αρχαίος. Θες αγριόπεδο, στήσου στο μπαλκόνι και κοίτα τον Παύλο τον Τζαρά απέναντι να ξεφορτώνει την πραμάτια. Μαύρα μαλλιά, μπράτσα τούμπανο, βλέμμα μισαραίο Και μυαλό, αμοιβάδα. αυτό με το μυαλό. Να το φας με τα μάτια θες, όχι να ρίξεις τα εξισώσεις. Καλά σου λέει. Τα βασικά θα πεις. Δεν θα το περάσεις και από συνέντευξη. Α, όχι παιδιά. Εμένα ο βλάκας άντρας με χαλάει. Πώς το λένε, με ξενερώνει. Εγώ θέλω κάτι να εξητάρει το πνεύμα. Είσαι ένα σουντόκου. Εσύ παιδί μου δεν θες άντρα, θες άντρα και με το πιλιακό μαζί, πακέτο. Για περιπέτεια μιλάμε, όχι για μάστερ. Για πες μου ρε. Αν σου την έπεφτε ο Κλούνεϊ και ήξερες ότι είναι κάφρος, δεν θα του καθόσουν. Όχι. Πάρε! Γιατί εσύ θα καθόσουν. Ως κότα, στο υπογράφω. Παρομοίως, κι αν ήξερα ότι δεν θα με έπαιρνε χαμπάρι ο Χρήστος, συστηματικός όπως το γυμναστή. Τρίκα Ευρώπη, 5η όργανα. Πιάσε το Κλούνεϊ. Αν σου την έπεφτε κανένας άλλος, κανένας πιτσιρικάς ας πούμε, και σου την έπεφτε στα ίσα, τότε τι θα έκανες. Θα του έκανε επανάληψη στη βιολογία. Τι θα του έκανα καλέ, θα του όλαζα τα φώτα. Γιατί, έχεις κανένα κατά νου. Και ο Χρήστος. Να είμαστε γεροί, να το θυμόμαστε. Ότι ο Χρήστος 20 χρόνια τώρα, το μόνο δώρο που μου κάνει είναι και ένα κέρατο. Εγώ αστόριστο δεν τον αφήσω. Δεν κάνει. Και εσύ. Κοίτα, εγώ δεν είμαι τόσο ομοίως αυτή. Αν σε
σου εμένα ο Κυριάκος είναι Παναγιά που κρατούσα μπροστά στο Χρήστο της, αλλά να σου πω, αν είχαν καλό λόγο, μπορεί να την έκανα την κουτσουκέλα. Δεν ξέρω. Άλλο με λες για το κλούνε και το γκυρ, που ξέρεις τι δεν θα γίνει ποτέ. Και άλλο να έχεις τον πειρασμό μπροστά στα μάτια σου. Δεν ξέρω. Πάντως, δεν θα με απασχολήσω το έγκυο του. Σιγά ρε Παρθένο που μας περνάς από ψιλοβόσκινο και πες ότι ο δικός σου παραιτείται από το σπορ και το κάνει με συχνότητα από άλλα. Τι θα κάνεις, για πες. Ούκαν το κολλό το Άντε ρε καθηγήτρια, ας γυάλισε το μάτι σου από την αναδουλειά και το σου έλεγα εγώ πως θα έξαχνες το κολλό για να βρεις το Ναι, και κάνεις και το άλλο. Τρως με τα μάτια σου, τον κλούνι και τους ποδοσφαιριστές. Πρώτης τρώνεσαι στον καναπέ όταν έχει μπάλα. Καλά, είσαι φαντασιόπληκτος. Εγώ κάθομαι γιατί μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Βρε, ούτε το κόρνερ δεν ξέρεις τι είναι, τι σ' αρέσει. Αν όμως σε ρωτήσουν τι νούμερο στο βρακάκι φοράει ο Μπέκαμ, ολόκληρη έκθεση θα γράψεις. Ή μήπως νομίζεις ότι ο Μπέκαμ δεν ρεύεται. Ή μήπως έχεις δει γίνονται γεροντάρα τον Κλούνι το πρωί. Ο γουροξυπνημένο, αξίριστο, με πρισμένα μάτια. Άι δες το πρώτα και μετά έλα να μου πεις. Άρχισες τις χοντράδες πάλι. Δεν μου λες, ζηλεύεις. Ναι, ζηλεύω. Ζηλεύω, εγώ δεν τρέπομαι να το πω. Ζηλεύω όπως ζηλεύεις και εσύ. Όταν κοιτάζω τις ωραιότερες από σένα. Τι σημασία έχει όμως που τις κοιτάζω όταν ξέρω πως το πρωί όταν ξυπνάω εσένα θέλω να βλέπω. Και με σένα να μαλώνω. Αλήθεια, πιστεύεις ότι έτσι εύκολα θα έπεφτα σε ξένη αγκαλιά. Το ήθος και η ετοιμότητα, ξέρεις, δεν είναι μόνο δικό σου προνόμιο ή, εν πάση περιπτώσει, μόνο των γυναικών. Δεν είπα αυτό. Όταν όμως με βάζεις στον τορβά μαζί με όλους τους άντρες, τότε και εγώ σε βάζω με όλες τις ξελιγωμένες που βλέπουν πιτσιρικάδες και παθαίνουν εξόφθαλμο. Αυτό πάει πολύ. Ταμπά, αλήθεια. Θα με πεις και τεχνατζούσε λίγο. Εσύ με είπες μούφα. Εγώ έτσι το είπα για να σε πικάρω. Τα φιστικάκια τα έκλεισα στο σιρτάρι με το ποτηρόλο. Συγχαρητήρια. Την επόμενη φορά να τα κατακώσεις στις κάλτσες. Αν είναι να σου κάνει τη ζωή πιο δύσκολη, ευχαρίστως. Μα το πας λίγο. Λίγο. Και να, λίγο. Κοιμήθηκαν λες τα παιδιά.